Πάμε τώρα στο επόμενο μας θέμα. Ο Δόκτωρ Άδωνης Αμερικάνος είναι κοντά μας, Managing Director της TCS Educational Consultants. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ εγώ. Θα συζητήσουμε μαζί σήμερα τη σημασία της σωστής επιλογής κλάδου σπουδών και πανεπιστημίου στο εξωτερικό. Μάλιστα. Αν θέλουμε να πάμε είτε εμείς είτε το παιδί μας, γιατί συνήθως ο γονέας, ο Κύπριος έχει ιδιαίτερη εμπλοκή σε αυτή την επιλογή. Αυτό είναι πολύ σωστό. Παρακαλώ, να ξεκινήσουμε από το πρώτο κομμάτι. Ναι. Πώς διαλέγουμε τι θα σπουδάσουμε. Εγώ θα ξεκινήσω λίγο από το τέλος και θα πω ότι τυχαίνει πάρα πολλές φορές να έρχονται κοντά μας φοιτητές οι οποίοι έχουν μεταβεί στο εξωτερικό για σπουδές και θέλουν είτε να σταματήσουν τις σπουδές, είτε να μεταγραφούν σε άλλο πανεπιστήμιο, είτε να αλλάξουν κλάδο σπουδών. Και αυτό κάνει την επιλογή κλάδου σπουδών ακόμα πιο δύσκολη. Όταν αναλογιστεί κάποιος ότι όλοι αυτοί οι φοιτητές ξεκίνησαν διότι πίστευαν ότι αυτός ο κλάδος ήταν αυτός που τους τέριαζε, αλλά τελικά στην πορεία κατάλαβαν ότι είτε το πανεπιστήμιο δεν ήταν αυτό το οποίο θα έπρεπε να διαλέξουν, είτε ο κλάδος σπουδών δεν ήταν ο αντίστοιχος, είτε ακόμα και το κόστος σπουδών δεν ήταν αυτό το οποίο είχαν υπόψη τους. Ναι. Και άρα αναγκάζονται να σταματήσουν τις σπουδές, να τις διακόψουν ή να αλλάξουν και να διορθώσουν ό,τι μπορεί να διορθωθεί μέχρι την μέρα που έχουν σπουδάσει.